Γεια σου μάνα, γεια σου πατέρα. Βρήκα αυτόν τον καριόλι εδώ πέρα και είπαμε να πάμε να γαμηθούμε. Οκ, άντε τσάου. Κοίτα τους γαμώτο. Πρέπει και εμείς τι κάνουμε εδώ. Δεν μπορώ, θέλω να δω πάνω μάτι. Τι γίνεται αυτό? Αν δεν πάρω μάτι, ποιος θα πάρει? Μωρή τσουτσού, μια ώρα σε μιλάς. Άσε με να δω λίγο. Κολόζο. Τι θες τώρα, αν θες πίνακας και σπαρτούζα μαζί του. Να σου πω δεν γαμίσεις τώρα έτσι, άντε ξεκόλα. Ρε, θα σκάσει λίγο καλύτερα. Άσε με να δω λίγο. Έχει μπάλα σήμερα. Άντε στο διάλο. Το πούμε αύριο. Τσουλάκι, γαμώ σπίτι σου. Μα το τσουτσέχει. Καλά, εσύ όλο μαλακίες λες συνέχεια όμως. Γι' αυτό τις έχω γραμμένο στα αρχίδια μου. Καλά, σκάτσε τώρα όμως. Άντε, κολόζο. Άντε στο πάνω. Μαλακίες, άντε γάμισου.